Έλα ρε, Θοδόριανα. Πώς σε λέγει άλλος, Θοδόριανα ρε. Μίτσο κάνε. Εγώ μπομπό δεν έκανα. Μπόμπα φίλε μετράει. Έλα πήγαινε. Αν Σάκο. Έλα. Με το κόλλο έστωσα φίλε. Τραβάει το. Φίλε. Ήταν αυτό. Καλό. Κράτα να πει. Δεν θα κρατήσω να πηδήξω κι εγώ να με βγάλει. Την έχεις έξω. Γεια σου ρε Κώστα. Γεια σου ρε Κώστα τρομοκράτη. Έλα σταμάτα λίγο κάτω το μπορμπόκι. Κοίτα δείχνει τα πάντα. Δεν μπορώ ρε. Δεν έχω άλλο χέρι. Πρέπει να το βάλεις φίλο. Θοδόριανα 2008. Κώστα. Καλό ήταν. Με δυο κάμερες το πάνω. Για έλα σταμάτα το. Έλα σταμάτα το. Θα μιξάρει τώρα φίλε. Θα τα δέτα.